Εδώ τόσο βαθιά δεν έχω ξαναβάλει, πες το. Λοιπόν, ο κύριος Γιώργος μας κάνει επίδειξη πως ρίχνουν το παραγάδι. Και τι θα βγάλουμε από εδώ, κύριε Γιώργο? Τι θα βγάλουμε? Μάλλον τα αρχίδια μας. Όχι ρε. Φαγκριά, μπουκακάι. Δεν λέμε το μέρος όμως, το στίγμα δεν το λέμε. Όχι. Είμαστε ανοιχτά. Μάλλον θα βγάλουμε από το Ρέθυμνο. Ανοιχτά από τον Γκρέκο. Όχι, μην το λες αυτό. Μην το λέω, Μην το λες το Γκρέκο. Το Ρέθυμνο. Ούτε τα μέτρα δεν θα δείξω. Όχι. Το GPS δεν φαίνεται κιόλας, εντάξει. Να πήρεσαι τα μέτρα ρε. Ανοιχτά από το Μαυρομούρι είμαστε. Μπορεί να βγάλουμε και κανένα μαγιάτικο. Τα δεν έχει μωρέ μαγιάτικο. Δεν είναι ποσίτων. Χθες βγάλανε. Ναι, 15 κιλά. Πώς τα βγάζουν ρε. Στο παραγάδι ποτέ δεν μου έχει κάτι μαγιάτικο. Έξω από την μπούκα. Έξω από την μπούκα. Σουπιά, καλαμάρι. Σερτί το βγάλανε αυτό. Ποτέ δεν μου έχει κάτι. Αλλά λέει ο μαλάκας ότι το έβγαλε στα 120 μέτρα. Έκανε σερτί. Πολύ φύλακας. Ψέμα. Εδώ βάζουμε βαρυντάκι για να κάτσει καλά. Ήταν ένα λίγο, είχε μπαρδέψει το παραγάδι, αλλά ο κύριος Γιώργος είναι expert σε αυτά και τα πρώτα ψάρια ήδη έχουν πιαστεί.
στα πρώτα αγκίστρια. Βλέπετε με τι φινέτσα βγάζει τα αγκίστρια από το παραγάδι. Με βλέπω άμα βγάλεις στη βουλγάρικη τηλεόραση. Όχι ρε. Στο YouTube θα πάμε. Πες χαιρετίσματα στον Ηλία τον Κυριακάκη, γιατί θα το δει αυτός. Το δει. Σίγουρα. Ηλία, θα σου βγάλω τα ψάρια όλα. Και τους βλάχους. Μα εδώ που είμαστε δεν έχει βλάχους. Θα βάλουμε άλλο ένα μαγετάκι. Έτσι. Πώς και θα μπερδέψεις τη μηχανή. Κύριε Πέτρο, αν και γέρος βλέπω. Βέβαια.